Κυρίες και κύριοι, Δημήτρη, Κατερίνα, χιονισμένη και σήμερα Θεσσαλονίκη, πολύ χιονισμένη θα πρέπει να πούμε εδώ πέρα και θα πρέπει να πούμε και κάτι άλλο, ότι η χιόνια μας πολλά, και το λέω αυτό διότι κλείσαμε 13 χρόνια σχεδόν από την ίδια ημέρα περίπου, από τις 16 Δεκεμβρίου του 1988. Τότε είχαμε ακριβώς, δηλαδή όχι ακριβώς παρόμοιες συνθήκες, είχαμε επίσης έτσι μια έντονη χιονόπτωση, χιονοθύελα θα λέγαμε, ξεκίνησε Πέμπτη βράδυ και κράτησε μέχρι Κυριακή. Η θερμοκρασία αυτή την ώρα στην Θεσσαλονίκη, στο κέντρο Θεσσαλονίκης, βρισκόμαστε στο πάρκο απέναντι από την ΕΤ 3. Το θερμόμετρο δείχνει μείον 3,2 βαθμούς Κελσίου και η υγρασία κυμαίνεται γύρω στο 80%. Σε άλλες πόλεις μεγάλες έχουμε τις εξής θερμοκρασίες, πολύ χαμηλές θα λέγαμε. Στην Κοζάνη το θερμόμετρο το πρωί ή μάλλον από τις βραδινές ώρες δείχνει μείον 7, στην Καστοριά μείον 6, στη Θεσσαλονίκη όπως είπαμε μείον 3. Αυτή η διαφορά αξίζει να φανεί εδώ. Η Αθήνα έχει 6 βαθμούς και η Κάρπαθος, τα νησιά του Νότιου Αιγαίου γενικά, του Νοτιού Αιγαίου, έχουν θερμοκρασίες μεταξύ 16 και 17 βαθμών. Εκεί το νότιο ρεύμα παραμένει και σιγά σιγά όμως, όπως θα δούμε, και εκεί οι θερμοκρασίες αρχίσουν να πέφτουν σταδιακά από σήμερα προς το μεσημέρι και μετά. Τώρα, ας δούμε την φωτογραφία του μετεωρολογικού δορυφόρου, η οποία παρουσιάζει σημαντικό ενδιαφέρον. Παρατηρούμε ότι σχεδόν όλη η χώρα είναι καλυμμένη από νεφώσεις. Η πρώτη δέσμη νεφών που πέρασε χθες έδωσε πολύ ισχυρές χιονοπτώσεις σε αυτές στην κεντρική και βόρεια Ελλάδα. Μια νέα δέσμη νεφών, η οποία βρίσκεται στο Ιόνιο και στην ηπειρωτική χώρα, κινείται ανατολικά και θα δώσει κατά τη διάρκεια της ημέρας και πάλι κατά περιόδους έντονες χιονοπτώσεις στην κεντρική και βόρεια, κυρίως ηπειρωτική χώρα, καθώς επίσης και βροχές και καταιγίδες στις υπόλοιπες νησιώτικες περιοχές. Οι άνεμοι πνέουν από βόρειες βορειοανατολικές διευθύνσεις, πολύ ισχυροί μέχρι θυελλώδεις και τοπικά πολύ θυελλώδεις στο Αιγαίο. Αυτό κάνει να αισθανόμαστε τη θερμοκρασία ακόμα πιο χαμηλή. Ενδεικτικά, να πούμε εδώ ότι με αυτή τη θερμοκρασία στους μείον 3, αυτή τη στιγμή που έχουμε στη Θεσσαλονίκη, και με αυτόν τον άνεμο που έχουμε γύρω στα 5 με 6 μποφόρ κατά διαστήματα, αισθανόμαστε τη θερμοκρασία μέσα στην πόλη στους μείον 10 βαθμούς Κελσίου. Πώς θα εξελιχθεί ο καιρός για τις επόμενες ώρες, φαίνεται ότι τα πράγματα θα παραμείνουν να έχουν στο μεγαλύτερο μέρος της χώρας, δηλαδή χιονοπτώσεις στην κεντρική και βόρεια ηπειρωτική χώρα και στα παιδινά επίσης, βροχές και καταιγίδες όπως είπα και στις υπόλοιπες περιοχές, ενώ η θερμοκρασία το μεσημέρι δεν θα ξεπεράσει τους 0 βαθμούς στη Βόρεια Ελλάδα, ενώ στις ορεινές περιοχές, δηλαδή σε υψόμετρο πάνω από 500 μέτρα, η θερμοκρασία θα κυμαίνεται μεταξύ μείον 5 και μείον 6 βαθμών Κελσίου. Πολύ ισχυρός παγετός. Στις υπόλοιπες περιοχές, στην Νότια Ελλάδα, η θερμοκρασία θα παραμείνει για μία ακόμα ημέρα σε σχετικά υψηλά επίπεδα και θα φτάσει και πάλι τους 16 με 17 βαθμούς κατά τόπους. Ενδιαφέρον παρουσιάζει η εξέλιξη του καιρού για τις επόμενες ημέρες. Με συγχωρείτε. Φαίνεται ότι από αύριο ο καιρός θα αρχίσει να βελτιώνεται σταδιακά και από τα δυτικά. Έτσι θα έχουμε μόνο στην αρχή της ημέρας κάποιες χιονοπτώσεις στην Ανατολική και Νότια Ελλάδα. Ουσιαστική βελτίωση φαίνεται να έχουμε από την Τετάρτη. Όμως θα πρέπει να πούμε εδώ πέρα ότι το κρύο θα παραμείνει, θα είναι ιδιαίτερα τσουχτερό, οι θερμοκρασίες θα είναι πολύ χαμηλές. Θα τις δούμε τις θερμοκρασίες, μπορεί να έχουμε και ρεκόρ θερμοκρασιών, ποιος ξέρει, τις επόμενες ημέρες σε ορισμένες περιοχές της κεντρικής και βόρειας Ελλάδας. Ενώ για την Πέμπτη φαίνεται ότι θα έχουμε καλύτερες καιρικές συνθήκες, όμως και πάλι κάτι αλλάζει από τα δυτικά. Όμως θα πρέπει, για να μην κινδυνολογούμε, να πούμε ότι οι άνεμοι θα στραφούν σε νοτιάδες από το τέλος της εβδομάδας και θα έχουμε έτσι και μια άνοδο της θερμοκρασίας. Περισσότερο όμως φυσικά θα τα πούμε εδώ στην εκπομπή 8.30. Από μένα μια πολύ όμορφη χιονισμένη ημέρα. Παρόλα τα προβλήματα, αυτά θα πρέπει να ξέρουμε να αντιμετωπίζουμε. Χειμώνας είναι. Πίσω στο ζεστό στούντιο της ΕΤ 3. Άντε, τον έχουν εξαθεώσει τον άνθρωπο κάθε μέρα. Ντροπή δηλαδή, επιτρέπετε. Είναι αντισυναδελφικό να ρίχνει χιόνι. Θα τον πλευριτώσετε τον άνθρωπο και είναι και δύσκολο. Πόσο Πάρης έδωσε στην Αφροδίτη, συγγνώμη, το Μήλον. Τα έχεις κάνει μπάχα.